Της πειραματικής μας σκηνής είναι αφιερωμένη στον ποιητή, κριτικό και μεταφραστή Γιώργο Μπλάνα. Ευχαριστούμε θερμά τον Χριστόδουλο Κωσταρέλο και τον Χρήστο Κιτσόπουλο για την ευγενική προσφορά της μουσικής που πλαισιώνει το μυρολόι της παράστασης που θα δούμε. Το κείμενο του προγράμματος επιμελήθηκε η κυρία Ειρήνη Γεραμάνη, το έχετε ήδη στα χέρια σας. Παίζουν αλφαβητικά Τίνα Βασιλοπούλου, Φάνης Βορινάκης, Ειρήνη Γεραμάνη, Δανάη Δημητρέλη, Ορέστης Ζακυνθινός, Μαρία Κουρομιχελάκη, Στεφανία Κωσταρέλου, Γιώργος Λέπουρης, Κωνσταντίνος Κούτζος, Κατερίνα Τσαρλακουτάκη. Σας ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Θέλουμε μία παράκληση. Να μην ανάψουμε κάποιο τσιγάρο, είναι και ο αέρας και επικίνδυνες οι συνθήκες και θα θέλαμε, επειδή και βιντεοσκοπούμε την παράσταση και το έργο είναι δύσκολο για τους ηθοποιούς, να χαμηλώσουμε όλοι τα κινητά μας τηλέφωνα. Αν όχι, να τα κλείσουμε, να τα χαμηλώσουμε. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε θερμά τους χορηγούς μας στις φετινές καλοκαιρινές μας παραστάσεις, τη δεντροκομική το Τόμι, το restaurant Αρτζεντίνα, εδώ στο Καλέτζι, το ζαχαροπλαστείο Συριανός και το Blow Coffee Bar. Πριν σας ευχηθούμε καλή θέαση, να σας θυμίσουμε ότι την Τετάρτη η σκηνή του Μαραθώνα κάνει την πρεμιέρα της, εδώ στο Καλέτζι, και την Πέμπτη η σκηνή της Νέας Μάκρης, στο Πολιτιστικό, στο Θέατρο Κώστας Βαγιανός. Όλα τα προγράμματα και όλες τις παραστάσεις μας υπάρχουν στο Facebook και του Δήμου και του Δημοτικού Θεάτρου Μαραθώνα. Καλή θέαση, σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Να βάζει έγκαιρα, λαέ του κόσμου, τα πράγματα στη θέση τους. Αυτός που μεριμνά για τα κοινά και ξαγρυπνά στις πόλεις το τιμόνι. Γιατί αν όλα πάνε καλά θα είναι ασφαλώς δουλειά Θεού. Αν όμως ομιγέννητο τα πράγματα εξελιχθούν σε συμφορά, οι πολίτες θα στολίσουν με κατάρες τον Ετεοκλή. Αποκλειστικά. Μα θέλω να ελπίζω πως δεν λέμε άδικα το Δία Σωτήρα. Εμπρός λοιπόν. Κατάλληλοι ή όχι. Όσοι δεν γίνατε ακόμα άντρες, τόσοι υπήρξατε πολύ παλιά.
Αφήστε όση δύναμη διαθέτει ο καθένας σας να βάλει έγκαιρα τα πράγματα στη θέση τους. Τώρα σας χρειάζονται η πόλη και οι θεοί. Να μην ξεχνάτε τους θεούς. Και η βομμή και η πατρίδα και η γη και τα παιδιά σας και η αγαπημένη μάνα που σας ανάθρεψε. Μονάχα αυτή γνωρίζει την αξία του μικρού ζώου που κουρνιάζει στην φιλόξενη αγκαλιά της και μεγαλώνει και στέκεται στα πόδια του, πολίτης, πολεμιστής, υπέρμαχός της. Και ναι μεν μέχρι σήμερα μας συμμερίζεται ο Θεός τόσον καιρό πολιορκημένους και επιμένει να μας κρατάει ζωντανούς και γιατί όχι, νικητές. Μα τώρα, όπως λέει ο Μάντης, ο ποιμένας των ανέμακτων Ιωνών, ο αλάνθαστος προφήτης, οι αργοί τα κουβεντιάζουν με τη νύχτα να ενώσουν τα ασυγκράτητα σκοτάδια της μαζί τους και να σημάνουν γενική επίθεση, που βέβαια θα σημάνει τον χαμό μας. Τρέξτε λοιπόν σε επάλξεις, πύργους, χάρακες, πύλες και προμαχώνες, οπλίστε με το θάρρος σας, μη σας τρομάζουνε εισβολείς. Είναι πολλοί, μα είμαστε εμείς και οι θεοί. Όσο για μένα, έστειλα ανιχνευτή. Θα κάνει καλή και γρήγορη δουλειά. Τον περιμένω από ώρα σε ώρα. Δεν ξέρουν μόνον οι εχθροί να ευνηδιάζουν. Ετεοκλή, μεγάλε ηγέτη των Καδμίων, έρχομαι αυτόπτης μάρτυρας των ετοιμασιών στις τάξεις του εχθρού. Είδα 7 αδέσποτους στρατάρχες να οργιάζουν στο σιδερόφρακτο σκοτάδι μιας ασπίδας, ποτισμένης με αίμα τάβρου. Έχουναν τα χέρια τους στην πορφυρή λάσπη της ζωής και ορκίζονταν στον Άρη, στην Ενιό, στον αιμοφόρο φόβο, πως θα κοιμήξουν σαν θηρία πάνω από την γη και ή θα ξεριζώσουν από τα σπλάγνα της του κάδμου τα παιδιά ή θα ριζώσουν εδώ τα πτώματά τους. Και εμπιστεύονταν τη μνήμη τους στο άρμα του αδράστου, δακρυσμένοι, όμως βουβή, όχι λυγμός, όχι στεναγμός, μένος. Το καταλάβαινες, μένος έβγαινε σκληρό σαν σίδερο από το καμίνι της ψυχής τους. Πολεμιστές αδάμαστοι, όχι. Λιοντάρια του Άρη τρομερά. Όμως εσύ μη σκοτίζεσαι με τους φόβους μου. Μη κάθεσαι. Διάλεξε τους καλύτερους των πρώτων πολιτών να αναπτυχθούν αμέσως στις εισόδους. Τους άφησαν να ρίχνουν κύρο ποιος ποιαν πύλη θα χτυπήσει. Ήδη τους βλέπω πάνωπλους. Δεν θα αργήσουν να έρθουν οι αργοί. Οργώνουν την πεδιάδα. Σύννεφο σηκώνεται σκόνη. Αρπάζεται από τους λαμπρούς αφρούς που λαχανιάζουν τα άλογα και ξαναπέφτει λάσπη στη λασπωμένη γη. Ήρθε η κατάλληλη στιγμή. Τρικύμησε στρατό η στεριά. Σώσε μας. Σώσε μας από την τρικυμία της πόλης μας πριν ξεσπάσει πάνω μας η μπόρα του Άρη. Άρπαξε το τιμόνι εσύ κι εγώ λοστρόμος στην πλώρη των τυχών. Δία και γη και πολιούχοι θεοί κι εσύ. Και εσύ στιγμή δαιμόνισσα της πατρικής κατάρας, μην ξεριζώσετε το σπίτι μας. Σαν άθλιο κλαδί, μην το πετάξετε μπροστά στα πόδια των εχθρών μας. Έλληνες είμαστε, Ελλήνων σπίτια θα χαθούν, ελληνικές εστίες θα σβήσουν. Πόλη, ανυπότακτη και γη ελεύθερη, μην ρίξετε τις υποτέλειες στο ζυγό. Δώστε μας δύναμη να σώσουμε τον τόπο της λατρείας σας. Οι πόλεις που ανθίζουν στον καιρό τους, πίστη και ευσέβεια καρπίζουν.
πολλά. Τι κάνεις, Άρη? Αφήνεις αβοήθητη τη γη και τη σφορά σου. Βάλε το κράνος στο χρυσό και έλα να σώσεις την πόλη που δεν έπαψε ποτέ να σ' αγαπά. Ω, Θεοί πολιούχοι, προστάτες της γης μου, ελεήστε μας που οικετεύουμε να μην πέσουμε στη σκλαβιά. Σήκωσε ο Άρης τρικυμία τρομερών πολεμιστών, τα πλήθη τους ήταν να μας πνίξουν. Δία, πατέρα του παντός, πάρ' από πάνω μας τα χέρια των εχθρών. Κύκλωσαν οι αργοί την πολιτεία του Κάτ και τρέχουν, τρόμουν τα όπλα τους και τρίζουν θάνατο φρικτό. Τα χαλινάρια των αλόγων τους στα δόντια. Μήνες 7 σκαλατοί, 7 φωνάδες στρατηγοί τράβηξαν κλήρο που καθένας θα σταθεί κι ο κλήρος μας αλίμητη σφαγή. Κόρη του Δία, πανίσχυρη, Πανάδα πολεμόχαρη, γίνε σωτήρας μας κι εσύ άνακτα λόγων και μυθών, ο Ποσειδώνα, σήκωσε την τριενά σου, χτύπα τους τρόμους που μας κύκλωσαν, απελευθέρωσε εμάς. Άρη, πού είσαι, φανερός, του κόσμου η πόλη χάνεται η γενιά σου. Μητέρα προαιώνια, Κύπρη, δεν είμαστε όλες κόρες σου. Σώσε το αίμα σου, προσπέφτουμε, υμνούμε το μεγαλείο σου, Θεά. Και εσύ, ηλικία Απόλλωνα, σαν λύκος πέσε επάνω στους λύκους που μας έζωσαν. Ετοίμασε το τόξο σου, Άρτεμη, κόρη της λιτούς αγαπημένη. Βόη αρμάτων κύκλωσε την πόλη αρχών της αήρα. Τρώει ο τροχός στον άξονα και ο άξονας στον τροχό. Άρτεμη αγαπημένη, λυσομανάει σίδερα αγωνισμένο άνεμος. Πού πάμε, τι θα γίνουμε, τι μας φυλάει ο Θεός. Βέρνουν σαν το χαλάτσι οι πέτρες της επάρξης, αγαπημένα Απόλλωνα. Βροντούν μπροστά στις πύλες, χαρκόδετες ασπίδες. Παιδί του Δία, λύσε μας τον κόπο του πολέμου. Ω Θεοί πανίσχυροι, πρόμαχοι αυτής της γης, μη την εγκαταλείπετε στην τρομερή λεπίδα αλόγλωσσων εχθρών. Πνεύματα αγαπημένα, δείξτε μας πως αγαπάτε την απελπισμένη πόλη. Βοηθήστε το λαό που σας λατρεύει. Θυμηθείτε πόσες θυσίες σας προσφέραμε σε πτές. Τι νομίζετε πως κάνετε εκεί πέρα, ανυπόφορα πλάσματα. Έτσι σώζονται οι πόλεις. Έτσι παίρνει ο κουράγιο ο στρατός της επάλξης. Είναι ανθρώπων λογικών πράξεις αυτές, μαλλιοτραβήγματα, τσιρίδες μπροστά των πολιούχων μας τα γάλματα. Ούτε καλό, ούτε κακό δεν θέλω να μοιραστώ με θηλυκό. Όταν νιώθουν δυνατές, αναστατώνουν το σπίτι με το θράσος τους και όταν φοβούνται, το ρημάζουν εντελώς. Δες εκεί! Έτσι όπως τρέχετε και σκούζετε, αναστατώνετε τους έγγελους τους πολίτες και δίνετε κουράγιο στους πολιορκητές. Στο τέλος θα αλωθούμε μοναχοί μας. Τα κερδίζεις όταν μοιράζεσαι τον κόσμο με γυναίκες. Εν πάση περιπτώσει, μίλησα. Κι όποιος τολμήσει να αγνοήσει την εξουσία μου, άντρας, γυναίκα ή κι εγώ δεν ξέρω τι άλλο, έχει ήδη αποφασίσει τον όλεθρό του. Θα θαυτεί κάτω από τις πέτρες των πολιτών. Έξω από το σπίτι κουμάντο κάνουν οι άντρες. Οι γυναίκες δεν έχουν λόγο. Τραβάτε μέσα και ησυχάστε. Φτάνει η ζημιά που κάνατε. Σε εσάς μιλάω. Είσαστε κουφές! Μας τρόμαξε ο πάταγος των αρμάτων και του ειδήποδα. Μας τρέλαναν οι βόγκοι των τροχών. Τα σιδερένια ορδαχτά των γαλινών στα δόντια των αλόγων. Μάξα,
να τρέξει να κρυφτεί στην πρίμνη ο ναύτης όταν πνίγεται το πλοίο. Στα γάλματα των πολιούχων θεών μας έτρεξα. Σε αυτούς πιστεύω και σε αυτούς ελπίζω. Μόνο αυτοί μπορούν να διώξουν το θανατικό που σέρνεται στις πύλες μας. Για να προσευχηθώ ήρθα εδώ. Να εύχεσαι να αντέξουνε τα τείχη μας. Δεν λέω όλα απ' τους θεούς. Όμως αν πέσει η πόλη μας, εμάς και τα ιερά αγάλματά τους θα πλακώσει. Αυτοί, όπως λέει και ο λαός, θα πετάξουνε μακριά. Βασιλιά μου, προσεύχομαι όσο ζω, να μην μ' αφήσουν απροστάτευτοι οι θεοί της πόλης μου το τέλος να μην δω. Πρόσεξε, ενώ προσεύχεσαι, να μην φέρεις μια ώρα αρχίτερα τον όλεθρό σου. Η πειθαρχία είναι η μητέρα της νίκης και η γυναίκα του νικητή. Είναι. Μα όχι Θεός. Μόνο ο Θεός έχει τη δύναμη να κάνει τη συννεφιά της θλίψης πεντακάθαρο ουρανό στο μέτωπο του δυστυχή. Εν πάση περιπτώσει, οι θυσίες και οι προσφορές πριν από τη μάχη είναι δουλειά των μαχητών. Των γυναικών δουλειά είναι να μένουν στα σπίτια τους, κλεισμένοι. Γιατί θυμώνες? Αμφιβάλλεις πως οι θεοί μας έδωσαν αυτή την πόλη ελεύθερη και αυτά τα τείχη απρόσδετα από τα πλήθη των εχθρών? Ούτε θυμώνω, ούτε σε ψέγω που προσπέφτεις τους θεούς. Να μην πανικοβάλλεις τους πολίτες, σου ζητώ. Έλα, ησύχασε. Προσπάθησε να ελέγξεις τον φόβο σου. Τα έχασα με τον Οριμαγδό. Δεν ήξερα τι γίνεται. Με έπιασε πανικός και τρέξα σαν τρελή στον τόπο τον ιερό. Καλά. Μα κοίτα τώρα, αν δεις τίποτα νεκρούς και τραυματίες, μην αποτρελαθείς και αρχίσεις να μυρολογάς. Αυτά έχει ο πόλεμος, με αίμα θνητών τρέφεται ο Άρης. Ακούω! Χρεμετίσματα! Αλόγων αγριεμένων! Άκου, μα μην ακούγεσαι! Τρέμει όλη η πόλη. Μας κυκλώνουν. Κι εγώ γιατί είμαι εδώ, έχω φροντίσει! Φοβάμαι. Έφτασα στις πύλες. Πάψε πια! Δεν είναι ανάγκη να σε ακούσει όλη η πόλη. Θεοί προστάτες, μην αφήσετε τα τείχη μας να πέσουν. Πανάθεμα, σε δάκωσα τη γλώσσα σου. Πολιούχοι, μην αφήσετε να πέσω στη σκλαβιά. Με αυτά που κάνεις, μόνη σου θα πέσεις στη σκλαβιά, συμμαρασύροντας ολόκληρη την πόλη. Όλοι απατωμένε, χτύπα τα πλήθη των εχθρών. Δία τι πήγες και έκανες, τη ράτσα είναι αυτή των γυναικών. Δύστιχη ράτσα! Δύστιχη! Όπως και η ράτσα των ανδρών πολλώθηκε η πόλη τους! Ακόμα και στον ίσιο των θεών δεν σταματάς να κακομελετάς. Μπροστά στον κίνδυνο, το λόγο παίρνει ο φόβος. Αν σου ζητήσω μια μικρή χάρη, θα μου την κάνεις. Πες μου τι θέλεις και θα το κάνω. Σώπασε, δύστιχη, επιτέλους. Σώπασε και μην τρομάζεις τους ανθρώπους που αγαπάς. Σώπασα. Θα υποστώ βουβά τη μοίρα μου. Τώρα μιλάς σωστά. Όμως, σταμάτα πια να γκρέμεσαι από τα αγάλματα και έλα εδώ κοντά μου και αφού τελειώσω με τα εγκόμια των θεών εγώ, ύψωσε εσύ ελληνικής θυσίας, αλλαλαγμού, ψαλμό ιερό, πεάνα που δίνει θάρρος στον λαό. Στις χώρας μου τους φύλακες θεούς, τους παραστάτες των αγρών και πόπτες των θεσμών, στις δίρκεις, στα νερά και στις πηγές του Ισμηνού υπόσχομαι πως αν όλα παν καλά και η πόλη μας σωθεί, ερήφια και ταύρους να αιμορραγήσουν οι βωμοί τους και νίκης τρόπεα οι ναοί τους να καρπίσουν. Έτσι προσεύχονται σωστά οι θνητοί. Νομίζεις πως με τους θρήνους και τα ξεφωνητά θα απομακρύνεις το κακό? Εμπρός εγώ πρέπει να πηγαίνω.
πρέπει να διορίσω 6 ικανούς άνδρες, εκτά με εμένα, να αναλάβουν την προστασία των πυλών πριν καταφτάσουν οι άγγελοι και οι φήμες και μας τρελάνουνε πως χανόμαστε. Σωστά τα λέει. Μα η καρδιά μου ξέρει κι αυτή πως οι εχθροί είναι έξω από τα τείχη μας. Πώς να ησυχάσει, πώς να μην ακούει την αγωνία που σέρνεται σαν το κακό το φίδι γύρω στα μικρά της περιστέρας που αγρυπνά με την ψυχή στο στόμα. Πνίγουν την πόλη αμέτρητες στρατιές. Αχ, τι θα γίνω! Δέρνουν οι πέτρες τους πολίτες σαν βροχή. Θεοί! Αθάνατοι Θεοί! Τώρα σας έχει ανάγκη του κάδμου η πολιτεία και ο στρατός. Βοηθήστε το στρατό της. Καλή είναι η γη μας. Έφορα τα χώματά της και της δίρκει στα νερά. Καμάρι του μεγάλου ποτιστή του Ποσειδώνα. Πιο γλυκά απ' όλα της τη θείο στα παιδιά. Πού θα βρείτε κατοικία καλύτερη από αυτή? Εξόριστη στον κόσμο σας. Θα είστε να την αφήσετε στα χέρια του εχθρού. Συντρίψτε πολιούχοι μας με θάνατο, το θάνατο που μένετε στα τείχη μας. Ρίξτε το πανικό της άτακτης φυγής σε αυτούς. Χαρίστε στους πολίτες σας της νίκης τη χαρά. Σώστε την πόλη σας. Ακούστε τις οικεσίες μας. Σταθείτε κύριοι των ναών σας. Είναι απαράδεκτο να αφήσουν οι θεοί να γίνει τέτοια πόλη περήφανη, πανάρχια, σκλάβα του Άδη. Ένα σωρός ερείπια από χέρια Θεού. Είναι ντροπή να σέρνονται από τα μαλλιά σαν ζώα, παρθένες και γερόντισσες, μισόγυμνες. Α, δυστυχία, να σέρνεται ανθρώπινο κοπάδι ο λαός πίσω από τους δημίους του. Α, που μας πάει η μοίρα μας. Κλαίω τα κορίτσια τα σεμνά, τα ανήλικα κορίτσια που θα συρθούν στους άνθρωπος άνομους γάμους της εξορίας. Κι είναι αλήθεια. Ναι, το λέω. Είναι αλήθεια τυχερή. Όσοι πεθάνουν γρήγορα δεν πρόκειται να δουν μέχρι το τέλος. Το φρικτό τέλος της πόλης. Τη σφαγή, την αρπαγή, τα ερείπια, τη στάχτη να σκεπάζει το φως του ήλιου και ο στιγνός ο Άρης να βρέχει έσχος και ατιμία, η πόλη να ουρλιάζει, να σφαδάζει, πιασμένη στην απόχη του εχθρού. Άντρες να κομματιάζουν άντρες! Παιδιά! Παιδιά στα σπάργανα! Παιδιά που δεν χορτάσαν γάλα και μάνα ζεστασιά να κλαίνε απαρηγόρητα σε άψυχη αγκαλιά. Άγρια θηρία εισβολής να αρπάζουν ό,τι βρουν μπροστά τους. Και όποιος πρόλαβε και χόρτασε αρπαγή να προσπερνά τον αργοπορημένο. Και αυτός να ψάχνει άλλα θηρία, ακόμα πεινασμένα, για να ρηχτούν όλοι μαζί, να αρπάξουν όχι ίσα, όχι λιγότερα, τα πάντα, ο καθένας. Και ύστερα η καρπή που έδωσε η γη
στο σπιτικό. Πληγές της γης στη γη, σαν τα σκουπίδια, σκύβαλα στο σήμαρο της αρπαγής. Πόνος αβάσταχτος στο βλέμμα της χειράς. Και μετά η νύχτα, σκοτεινός λιμός παρηγοριάς. Και μετά η νύχτα, σκοτεινός λιγμός παρηγοριάς. Και μετά η νύχτα, σκοτεινός λιγμός παρηγοριάς. Μανά, έχει τον νυχτευτής. Έτσι που κυνηγούν τα πόδια του. Νομίζω πως μας φέρνει νέα, φίλες μου. Να και του ειδήποδα ο γιος, ο βασιλιάς μας. Αυτός και αν τρέχει. Βιάζεται να μάθει από τον ανιχνευτή τα τελευταία νέα. Τους είδα με τα ίδια μου τα μάτια εκεί έξω. Μοιράστηκαν τις πύλες. Τις πριτίδες τις πήρε ο Τιδέας και μου γκρίζει σαν θηρίο πεινασμένο. Αλλά ο Μάντης δεν τον αφήνει να περάσει στο ποτάμι. Οι θυσίες, λέει, δεν δείξανε καλά σημάδια. Όμως εκείνος φριάζει σαν το φίδι το κακό μες στο λιοπύρι. Και λέει πως βρίζει τον Ευκλήδη το σοφό, πως τάχα έβαλε την ουρά στα σκέλια του και φοβάται για τη ζωή του. Ναι, πως φοβάται για τη ζωή του. Τρέμουν τα λοφεία του κράνους του από οργή. Χτυπούν φόβο και τρόμο τα χάλκινα κουδούνια που έχει στην ασπίδα του και λάμπουν ένα-ένα τα αστέρια στον κατάμαυρο ουρανό που είναι ζωγραφισμένος πάνω της. Εκεί, στο κέντρο, στέκεται ολόλαμπρη σελήνη, μάτι της νύχτας άγρυπνο, δεσπότης των άστρων όλων. Πες μου, πώς να αντέξεις τέτοιον αντίπαλο? Αυτός αφρίζει και βροντά τα φρικτά στολίδια του, σαν άλογο που τρώει τα χαλινάρια απ' τη λύσα να ρηχτεί μπροστά. Πες μου, πώς να αντέξεις τέτοια ορμή όταν πέσουν οι αμπάρες των πυλών? Δεν με τρομάζουνε εμένα τα στολίδια του. Δεν κόβουνε τα οικόσιμα και οι θηρεοί, ούτε τρυπάνε τα λοφεία και τα κουδούνια. Το δόρι ξέρει να το δουλεύει. Όσο για εκείνη τη ζωγραφιά που έχει επάνω στην ασπίδα του. Νομίζω πως είναι η νύχτα που θα πέσει στα μάτια του όταν θα σκοτωθεί. Έκανε ο ανόητος το ίδιο του το τέλος εμβλημά του. Τις πυρητίδες τις φυλάει ο Μελάνιππος. Κι αυτός δεν αστιεύεται όταν έχει να κάνει με αλαζόνες και υβριστές. Κατάγεται από τους Σπαρτούς που σεβάστηκε ακόμα και ο Άρης. Είναι παιδί πραγματικό αυτής της γης. Την τύχη της σύγκρουσης θα την αποφασίσει ο Άρης, ασφαλώς. Όμως δεν είναι η τύχη που έκανε τη στιγνή ευγένεια τέτοιου άντρα ανάχωμα στο δόρι του εχθρού. Είναι η δικαιοσύνη. Τη μάνα του θα υπερασπιστεί. Μας φυλάνε οι θεοί το φύλακά μας στο δίκαιο αγώνα του. Ματώνει μέσα μου η καρδιά μόνο που σκέφτομαι πως ίσως θρηνήσω αγαπημένους. Τις ηλέκτρες τις κέρδισε ο Καπανεύς, γίγαντας ασύλληπτος με ανθρώπινη μορφή, όμως καθόλου ανθρώπινους σκοβασμούς. Στέκεται εκεί, μπροστά στα τείχη και απειλεί να τα γκρεμίσει με τα ίδια του τα χέρια. Φυλάξτε μας θεοί. Και λέει, δεν τον νοιάζει τι θέλουν οι θεοί. Αυτός έτσι κι αλλιώς θα μας τσακίσει. Κι ας του θυμώσει, λέει ο Δίας. Κι ας κατεβεί εδώ στη γη μπροστά του αν τολμάει. Τις αστραπές και τις βροντές αυτός τα έχει για λιακάδα. Και πάνω στην ασπίδα του άντρας γυμνός κραδένει, πυρσό εκτυφλωτικό. Θα την κάψω αυτή την πόλη. Καλά στον πρώτο. Όμως σε αυτόν, τον τρισχυρότερο, ποιον θα την τάξει? Ποιος θα τολμήσει να μπει?
Όχι μπροστά του, έστω μπροστά στις απειλές του. Ο πρώτος ήταν κέρδος καθαρό. Αυτός εδώ είναι κέρδος με τόκο. Βλέπεις, η γλώσσα δεν μπορεί να κρύψει τη βλακεία του αλαζόνα. Ποιον απειλεί, ποιον ετοιμάζεται να κάψει. Στάθηκε μπροστά στα τείχη μας και άνοιξε πόλεμο με τους θεούς. Προκαλεί θνητός αυτός τους ουρανούς. Άναψε η γλώσσα του από τις προσβολές και από ώρα σε ώρα θα πάρει ολόκληρος φωτιά. Όταν θα θυμώσει ο Δίας και του ρίξει κεραυνό, θα μάθει για τα καλάτιπα η ναπηλιακάδα στα αιώνια σκοτάδια. Μπροστά λοιπόν στη ρητορία αυτού του ανόητου, εγώ θα βάλω τη Σοφία και την Ανδρεία του Πολυφόντη, που οι θνητοί τον εμπιστεύονται και οι αθάνατοι με πρώτη την Άρτεμη τον αγαπούν. Τώρα συνέχισε. Ποια λάθη έκαναν στις άλλες πύλες. Φωτιά να φάει αυτόν που θέλει να μας κάψει. Του δίνα τα στροπελέκια να τον βρει κατάστηθα. Πριν φτάσει στο κατόφλι του σπιτιού μου. Πριν σημίξει με το δόρτο αισχρό. Να με αρπάξει από τη φωλιά. Τρίτος, τράβηξε από το κράνος με τους κλήρους ο Ετέοκλος τις νηίστες. Και τώρα προσπαθεί να συγκρατήσει τα λογά του, που λυσάνε και τρώνε τα γαλινάρια να ρηχτούν μπροστά. Δεν φρουμάζουν, μου γκρίζουν σαν θηρία, δεν ανασένουν, φωτιές ξερνάνε τα ρουθούνια τους. Όσο για την ασπίδα του, εκεί να δεις μίσα πολέμου. Είναι ένας άντρας που έχει ρίξει σκάλα σε τύχη και ανεβαίνει και φωνάζει κατά λεπτός γραμμένο πως δεν θα σταματήσει ακόμα και τον Άρη να δει στις πολεμίστρες. Δεν είμαστε ήδη σκλάβοι του. Και εγώ σου λέω πως αυτός ο μεγαρεύς αυτών Σπαρτών, το γένος άνδρας γενναίος που δεν χρειάζεται γελίες ζωγραφιές. Του φτάνουν τα χέρια του και λίγη τύχη, αυτός λοιπόν δεν πρόκειται να κάνει πίσω επειδή αγρίεψαν κάποια άλογα. Ή θα πέσει στη μάχη, ανταποδίδοντας το δώρο της ζωής που έκανε η γη στο γένος του, ή θα συντρίψει και αντίπαλο και ζωγραφιά και θα στολίσει τον οίκο του πατέρα του, με λάφυρα πραγματικά. Άντε να δούμε λοιπόν τώρα ποιο άλλο ψέμα έχει σειρά. Τύχη καλή να τον φυλάει το φύλακά μας. Και συμφορά να πέσει στους εχθρούς. Όσο αυτοί κομπάζουν σαν τρελοί, τόσο Δίας να θυμώνει. Λίγο πιο εκεί, μπροστά στις βόρειες πύλες, στέκεται ανεμόδαρτος ο βράχος του γίγαντα Υπομέδοντα. Μου κόπηκε η ανάσα όταν τον είδα να σηκώνει την ασπίδα του ψηλά στον αέρα, σαν πλάτωμα σε άγριο γκρεμνό. Όσο για το θηρεό, όχι, δεν ήταν καθόλου ασήμαντος εγγύητης εκείνος που το ζωγράφισε. Έφτιαξε έναν τρομερό τυφώνα να ξερνάει τα δίδυμα της λέλαπας, φωτιά και κατασκότεινο καπνό. Και στο στεφάνι έβαλε φίδια να ζώνουν το ένα τ' άλλο. Βρυχάται όλεθρο μαχητής. Ανάβει μέσα του η τρέλα του Άρη, διψάει για αίμα. Διψάει είπα, όχι, έχει μεθύσει ήδη με την ιδέα της σφαγής. Κι όλο σιγώνει με τα λόγια αγριεμένα. Πρώτον, όλο και κάπου εδώ κοντά θα βρίσκεται η Παλάδα. Και αυτή ως γνωστόν συχαίνεται τους άντρες που κομπάζουν. Θα το κρατήσει μακριά το φίδι από τη φωλιά της, ώσπου να τον αρπάξει ο ευπατρίδης γιος του Ίνοπα, ο Υπέρβιος. Άνδρας γενναίος και μαχητής εξαίρετος, που αδειμονεί να μετρηθεί με τη μοίρα του σε τούτο τον αγώνα. Τυχαία δεν έβαλε ο Ερμής αντιμέτωπους τέτοιους πολεμιστές και ασφαλώς τέτοιους θεούς. Γιατί μπορεί ο ένας να έχει στην ασπίδα του τυφώνα πυρπολιτή, όμως ο άλλος έχει Δία αθάνατο. Άκουσε ποτέ κανείς ο Δίας να νικηθεί? Από τη στιγμή λοιπόν που είμαστε με το μέρος των νικητών και από τη στιγμή που ο Θεός το δίχως άλλο θα το συντρίψει το στοιχείο,
Ο θηρεός εκείνος λέει πως ο υπομέδων σου έχει ήδη υπηθεί. Είμαι βέβαιη πως αυτός που αντιτάσσει το χθόνιο στοιχείο, το μισητό από θεούς και ανθρώπους στου δία τη μορφή, θα αφήσει το κεφάλι του μαζί με τη φρικτή ασπίδα του στις πύλες μας μπροστά. Μακάρι! Ακούστε λοιπόν τώρα ποιον έβαλαν μπροστά στις βόρειες πύλες. Αυτός ορκίζεται στο δόρι του που το έχει τάχα καλύτερα από τον Άδη και από τα ίδια του τα μάτια. Πως θα την κάψει την πόλη των Καδμίων, θέλει δεν θέλει ο Δίας. Ναι, αυτά λέει και ορκίζεται αυτός, το αντριωμένο αγόρι που χθες προχθές δασώσανε τα μάγουλά του. Όμως στιγνή καρδιά χτυπάει στο στήθος του. Στιγνό το αίμα διψάει για σφαγή στις φλέβες του. Όχι σεμνός, όχι άπραγος, θρασής και σπάταλος στους κομπασμούς. Μας δείχνει το όνειδος της πόλης μας πάνω στην τεράστια ασπίδα του. Μια σφίγγα, περίτεγνα από χαλκό δεμένη με το δέρμα. Ναι, όπως μ' ακούτε, η φρικτή σφίγγα που λίγο έλειψε να μας αφανίσει. Στη λεπνή, σαν ζωντανή, να έχει αρπάξει στα νύχια της έναν καδμίο. Και γύρω οι σύντροφοί του οι δυστυχείς μάταια να ρίχνουν τα βέλη τους στο θύμα μάλλον παρά στο τέρας. Αυτός λοιπόν μου φαίνεται πως δεν σκοπεύει να ανταλλάξει το μακρύ ταξίδι που έκανε ως εδώ από την Αρκαδία παρά μονάχα με σφαγή, φωτιά και αρπαγή. Αυτός, ο Παρθενόπες, ένας ξένος, απειλεί να μας συντρίψει. Ελπίζει να του πληρώσει το άργος της μετρητής την αιματηρή εκδούλευση που του πουλάει. Εύχομαι να μην δούμε τέτοια φρικτή συναλλαγή. Δεν θα προλάβουν. Πρώτα θα πληρωθούν από τους θεούς για τους ανώσιους κομπασμούς τους με τον αφανισμό τους. Όσο για τον Αρκάδα σου δεν νομίζω πως θα τον ωφελήσουνε τα λόγια όταν θα βρεθεί μπροστά στα έργα του φύλακα της πύλης. Γιατί αυτός, ο Άκτορ, ο αδερφός του Υπέρβιου, μιλάει με τη σκληρή σιωπή των έργων του. Και δεν θα επιτρέψει στα λόγια να σκορπίσουν πανικό στην πόλη, ούτε στο τέρας, με το τέρας του κουβαλάει στην ασπίδα του να εισβάλλει. Έξω, εκεί, το ένα τέρας θα καταργέται το άλλο, όταν θα γίνει θρύψαλα η ασπίδα. Έτσι το θέλω. Και έτσι θα γίνει. Λόγια. Αν το αποφασίσουνε και οι θεοί. Λόγια. Λόγια φρικτά. Από βρώμικο στόμα ανώσιων ανδρών. Μπήγονται μέσα στην καρδιά μου για να τριχιάζω σύγκορμη. Ζητούν να με συντρίψουν. Συντρίψτε τους θεοί! Τον έκτον άντρα, δυνατό, συνετό, άριστο μάτι και μορφή σπουδαία θα το πω. Είναι ο Αμφιάραος που του πέσε ο κλήρος των ομολοειδών. Στέκεται εκεί, πανίσχυρος μπροστά στις πύλες, πανέτοιμος, μα δεν πάβει να κοιτάζει τον πανίσχυρο τη δέα και να του καταλογίζει τα μύρια όσα. Συνομότεοι, δολοφόνε, διαφθορέα του Άργους, δαίμονα της εκδίκησης, δούλε του δόλου. Εσύ παρέσυρες τον άδραστο σε αυτό το έσχος. Ύστερα κοιτάζει τον ομογάλακτό σου και υψώνοντας το βλέμμα στον ουρανό τον κατακεραυνώνει. Αχ, Πολυνίκη, ατέλειωτη διχόνια, όνομα και πράμα. Είναι πράγματα αυτά ευχάριστα για τους θεούς και χρήσιμα για τους θνητούς που θα μας διαδεχτούν. Την ευαίσθεια, τους ευαίσθητους θεούς σου και την πατρική σου πόλη απειλείς με ξένο στράτευμα. Ποιος σου δίνει το δικαίωμα να μολύνεις την πηγή από όπου ανέβλησε η ύπαρξή σου. Όσο για μένα
Στο λέω. Αυτή τη γη θα την τιμήσω σαν εχθρός, πλουτίζοντας το χώμα της με το σαρκείο του μάντι πολεμιστή. Εμπρός λοιπόν, ας ρηχτούμε στη μάχη και ελπίζω άτιμο τέλος να μην βρω. Αυτά φωνάζει ο μάντης πίσω από τον έντιμο χαλκό της ασπίδας του, δίχως εμβλήματα και κομπασμούς, αφού δεν θέλει να δείχνει, μα να είναι ο άριστος των αρίστων, δρέποντας από την πλούσια γη της σκέψης του ώριμες κλήσεις. Διάλεξε λοιπόν τώρα εσύ να τους στείλεις αντιπάλους και γενναίους και σοφούς. Δεν ξέρει τι θα πει φόβος όποιος φοβάται τους θεούς. Για δες εκεί. Θνητή κατάντια των ουράνιων ιονών. Οι έντιμοι με τους άτιμους να συναλλάσσονται. Υπάρχει χειρότερο κακό από τον κακόν τη συντροφιά. Θάνατο μόνο καρπίζει αυτή η σκευωρία. Αν μπει ο έντιμος σε πλοίο με ναύτες πρόθυμους για κάθε πανουργία, κατάπτυστες υπάρξεις θα έχει συντροφιά στην τρικυμία. Με κατάπτυστους νεκρούς θα μοιραστεί της θάλασσας τα βάθη. Κι αν ο ενάρετος συστήσει πολιτεία με ανθρώπους αφιλόξενους, που αδιαφορούν για τους θεούς, στην ίδια απόχη θα πιαστεί. Η ίδια θεϊκή οργή που ξεσπά επί δικαίων και αδίκων θα τον συντρίψει. Το ίδιο ισχύει και για τον μάντι αυτόν, τον γιο του Ικλέα, ενώ είναι συνετός, ενάρετος, δίκαιος, σπουδαίος προφήτης, ευσεβής, όμως από τη στιγμή που έκανε έστω, αναγκάστηκε να κάνει τόσο δρόμο έως εδώ με άνδρες ανώσιους, θρασείς. Εξασφάλισε για πάντα την θέση του στον Άδη και θα την καταλάβει. Με τη βοήθεια του Θεού. Την πύλη όμως δεν νομίζω πως θα επιχειρήσει να τη ρίξει, όχι επειδή δεν έχει το σθένος και τη Ρώμη, αλλά γιατί γνωρίζει πως για να τελεσφορήσει το θείο σχέδιο του Λοξία θα πρέπει να πέσει εδώ, μαχόμενος. Εν πάση περιπτώσει θα βρει μπροστά του τον Ανδρείο Λασθένη, αυτός κι αν απεχθάνεται τους ξένους. Γέροντας είναι στο ρωμαλαίο σώμα νεαρού πολεμιστή, με βλέμμα γρήγορο και χέρι έτοιμο να δρέψει με το δόρι του ό,τι αφήσει ακάλυπτο η ασπίδα. Βέβαια, η επιτυχία είναι δώρο θεϊκό. Τις λυτές μας δεχτείτε, Θεοί, και χαρίστε τη νίκη στην πόλη. Στην κατάδια που απειλούν να μας ρίξουν, ρίξτε τους εισβολείς, φωτιά να ρίξει ο Δίας να τους κάψει. Όσο για τον 7ο, την 7η πύλη θέλω να πω. Άκουσον. Ο ίδιος σου ο αδελφός εύχεται και προσεύχεται και ελπίζει να αλλάξει όρθιο στη νίκη του επάνω στις επάλξεις. Και ύστερα λέει να μετρηθεί τη δυο σας και ή να σε πάρει στο θάνατο μαζί του ή να σε σύρει στην ίδια την ατίμωση, στην ίδια εξορία που τον έσυρες εσύ. Ναι, παρακαλάει τους θεούς και ζητάει από τους πολιούχους να γίνουν προστάτες των λιτών του. Στο Μέγα Πολυνίκη να δώσουνε δικαίωση και νίκη. Και κρατάει καινούρια σπίδα, στρογγυλή, γεροδεμένη, περίτεχνα, ολόχρυσο, στιγνό πολεμιστή, που του ανοίγει δρόμο μορφή γυναίκας. Συνετή μορφή, η δίκη τάχα. Και όπως λένε τα χαραγμένα λόγια, τον άνδρα αυτό στην πόλη του θα φέρω
ελεύθερο και κύριο του πατρικού του οίκου. Σοφίσματα καλλιτεχνών. Όμως εσύ, κοίταξε τώρα να βρεις τεχνίτη του πολέμου που να μπορεί να αναιρέσει τέτοιες δηλώσεις. Δικό σου το τιμόνι, δικό σου και το πλοίο. Γενιά του ειδήποδα, δαιμονισμένη, σκουπίδι των θεών. Ανάθεμάσε γενιά μου δύστιχη, χαραμισμένη. Τώρα, ναι, τώρα πιάνουνε οι κατάρες του ειδήποδα. Όμως όχι, όχι. Δεν πρέπει να δώσω καταφύγιο στους θρήνους και οδυρμούς καινούριους να γεννήσουν. Έχουν όνομα η έχθρα και το μίσος. Πολυνίκες. Λοιπόν, θα δούμε αν έχουν νόημα οι ανοησίες που χάραξαν τα νύχια της μανίας τους στην ασπίδα. Θα είχαν βέβαια αν εκείνη η κυρά που του ανοίγει δρόμο ήταν η Παρθεναδίκη. Όμως του Δία η κόρη δεν καταδέχτηκε να ρίξει απάνω του το βλέμμα της. Πόσο μάλλον να διακρίνει κάτι της προκοπής στα έργα και στις σκέψεις του. Απ' τη στιγμή που άφησε το σκότος της μήτρας μέχρι που έπαιξε παιδί στο φως του ήλιου και απ' τη στιγμή που χλούδιασαν τα μάγουλά του μέχρι που αγρίεψε άντρα το γέννη του. Όχι! Όχι! Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν να του ανοίγει ή τον δρόμο για την καταστροφή της ίδιας του της πατρίδας. Όχι! Δεν είναι δυνατόν να του ανοίγει καταστροφή. Αυτό δεν είναι και δεν αξίζει δίκη να λέγεται αυτή αν παραστέκει τέτοιο θρασί αγύρτη. Αυτό πιστεύω. Και γι' αυτό εγώ ο ίδιος θα τον αντιμετωπίσω. Άρχοντας με άρχοντα. Αδερφός με αδερφό. Εχθρός με εχθρό θα πολεμήσω. Φέρτε μου αμέσως τις κνημίδες. Σκοπεύω να δημιουργήσω προβλήματα μεγάλα στις πέτρες και τα βέλη. Σε κρατήσω, αγαπημένε του λαού. Για το ειδήποδα. Μη γίνεις την οργή σου ίσως με αυτόν που λες αγύρτη. Φτάνει το αίμα των αργίων και καδμίων πολεμιστών που θα χυθεί. Θα σβήσει κάποτε. Θα το εξαγνίσει ο χρόνος. Όμως, ο φόνος συγγενούς είναι σωστή αυτοκτονία. Το αίμα αυτό δεν σβήνει. Δεν ξεχνιέται.
Ο έντιμος θάνατος είναι το μόνο κέρδος του ηττημένου. Ήττα μαζί και ατίμωση. Μόνο τιμή δεν κάνουν. Πού τρέχει ο νους σου σαν τρελός! Μην αφήσεις τη μανία του πολέμου να σε σύρει από το βόδι. Πνίξε μέσα σου τη ρίζα του κακού, όσο είναι ακόμα σπόρος. Αφού έτσι το βιάζει το πράγμα ο Θεός, ας έχει ούριο χαμό ολόκληρη η γενιά του Λάιου. Το βδέλιγμα του Θεού στα νερά του κοκκιτού. Όχι! Όχι! Σε άρπαξε στα δόντια του ο πόθος της γλυκόπικρης φαγής! Διψάς για άνομο αίμα! Με έχει αρπάξει από το χέρι η κακιά κατάρα του καλού πατέρα και με κοιτάει στεγνά, στιγνά κι όλο μου λέει πως μπορώ να πληρωθώ αδρά τον θάνατό μου. Μην την ακούς λοιπόν, βασιλιά μου. Κακός δεν θα υποθεί ποτέ αυτός που βάζει τάξη στη ζωή του. Πρόσφερε εσύ όπως πρέπει θυσίες στους θεούς και να σε βέβαιος πως η νύχτα της άνομης εκδίκησης θα αφήσει το σπίτι σου αμέσως. Πάει καιρός που οι θεοί δεν είδαν τίποτα καλό από μας. Τώρα το μόνο ευχάριστο που έχουμε να τους προσφέρουμε είναι ο όλεθρος μας. Γιατί λοιπόν να βάζουμε στα σκέλια την ούρα σαν τα σκύλια μπροστά στον θάνατο? Γιατί προς το παρόν. Αυτός είναι το αφεντικό. Αύριο, μεθαύριο, στο μέλλον, το κοντινό, το μακρινό. Κανείς δεν ξέρει ποιο γύρισμα της μοίρας μαλακώνει το Θεό. Τώρα η οργή του φλέγεται. Τη συνδαυλίζουνε οι κατάρες του ειδίποδα. Στοιχιώνουνε τα όνειρά μου. Σαν να λένε πως ήρθε η ώρα πια να μοιραστούμε την σπουδαία περιουσία του πατέρα. Δεν είναι εύκολο. Το ξέρω. Όμως, άκου τις γυναίκες μια φορά. Ορίστε, ακούω. Πες μου όμως κάτι που να μπορώ να κάνω ή έστω να αποφύγω και δίχως πολλά λόγια. Μην πέσεις στην παγίδα της έβδομης πύλης. Ψυχή ακονισμένη με λόγια δεν στομώνει. Όμως τη νίκη, καλή κατή. Πάντα τη δέχεται ο Θεός. Δεν είναι λογική πολεμιστή αυτό. Θέλεις να χύσεις το αίμα του αδερφού σου. Δεν σκοπεύω να κρυφτώ από το κακό που θέλουν οι θεοί. Τρέμω την άσπλαχνη θεά. Όχι θεά, δαιμόνισσα, που όταν φανεί αφανίζονται τα σπίτια, ξεκληρίζονται οι γενιές. Τρέμω την αλάθητη προφήτισσα του χάου, την Ερηνία, τη βλέπω, έρχεται, την τραβάει η πατρική κατάρα, μυρίζει του ειδίποδα την τρέλα, διψάει για μακελιό, κι παιδοκτόνος Έρης κραυγάζει ανίερο θονικό. Ξένος θα κάνει τώρα τη μοιρασιά. Ο Χάλιβας, ένας άπικος απ' τη Σκυθία, ο Αιμοσταγής, ο αδέκαστος Σίδηρος, θα αποδώσει την πατρική περιουσία. 2 μέτρα γη, στενή για τον καθένα, να ξεχάσουν τον απέραντον αγρόν τους τα χαμένα. Μα όταν σκοτώσουν ο ένας τον άλλο τον εαυτό του και ξεδιψάσει άλικο αίμα η μαύρη γη, ποιος θα τους ντύσει, ποιος θα τους πλύνει, ποιος θα τους θάψει? Δεν θα
σπίτι, η αρχαία πηγή, πόνο και δάκρυνα αιμορραγή. Λέω για εκείνο το παλιό ατόπιμα που πλήρωσε με τη ζωή του ο Λάιος και 3 γενιές μετά ζητάει ζωές ακόμα. Του το είχε πει ο Απόλλωνας. Και 1 και 2 φορές. Στον πυθικό αφαλό της γης. Έπρεπε να το ξέρει. Η πόλη θα σωζόταν αν πέθαινε δίχως παιδιά. Όμως εκείνος, ο άβουλος, στου πόθου το καμίνι, τον θάνατό του χάλκευσε. Τον πατροκτόνο ειδίποδα που άργωσε το ιερό χωράφι της μητέρας του και έσπηρε σπόρο αιματηρό. Μάρτυρας η παράνοια, γάμος φρικτός, ζευγάρι βρωμερό, πέλαγος άγριο η συμφορά κι η τρικυμία λισομανά, τρίχαλο κύμα χτυπά την πρίμνη της πολιτείας, σκαρί αδύναμο το τείχος, μάταια παλεύει, μάταια να αντισταθεί. Φοβάμαι, τρέμω, με τους ηγέτες μαζί κι η πόλη μη βυθιστεί. Παλιά κατάρα γυρεύει τώρα να πληρωθεί. Βαρύ το αντίτιμο, χρέος αβάσταχτο ζωές ζητά. Όποιος πλουτίζει, περνώντας πέλαγα, τα πάντα στα άγριο κύμα χρωστά. Αγάπησαν ποτέ θεοί, ξένοι και πολιούχοι, λάτρεψαν και αποθέωσαν και θαύμασαν τα πλήθη άλλων σαν τον ειδίποδα. Τον άνδρα που συνέτριψε τη συντριβή του τόπου, τον δρόμο των ανδρών. Αυτόν που όταν έμαθε πως είχε διαπράξει γάμο φρικτό, δεν άντεξε τον πόνο η καρδιά του και με τα ίδια χέρια που έγινε πατροκτόνος στερήθηκε το φως του. Αυτόν που έριξε κακιά κατάρα στα παιδιά του, να είναι η κληρονομιά του στα χέρια τους, ολέθριο σίδερο κονισμένο. Αυτόν φοβάμαι τώρα, μη δικαιώσει η τρομερή ερημία. Η πόλη ξεφεύγει από το φάσμα της σκλαβιάς. Λύγησαν, έπεσαν στη γη βουβή οι κομπασμοί, ακατάβλητου εχθρού. Κόπασε η τρικυμία και η πόλη άνοιξε πανιά. Βράχος το τείχος. Βράχοι οι άντρες που προτάξαμε φράζουν τις πύλες. Στις 6 πύλες όλα πηγαίνουν μια χαρά. Την 7η την έχει αναλάβει ο εκλεκτός των άστρων, ο ακατάβλητος άναξ Απόλλων, για να διευθετήσει το παλαιό άνομο χρέος του Λάιου. Τι σημαίνουν όλα αυτά, ποιο είναι το νέο? Η πόλη σώθηκε, μα οι βασιλιάδες αδελφοί... Τι είπες, τι με τρελαίνεις? Ησύχασε και άκουσε. Του ειδίποδα η γη... Ανάθεμα, ανάθεμα την ώρα που μελετούσα το κακό. Βγήκαν οι φόβοι μου αληθινοί. Πιο αληθινή δεν γινόταν. Τις γης τη σκόνη αγκαλιάζουν. Έπεσαν και οι δυο. Δεν θα αντέξω να τα ακούσω όμως μίλα. Μίλα, μη σταματάς. Σκότωσαν ο ένας τον άλλον. Ο αδερφός τον αδερφό. Ο δαίμονας τους και τους δυο. Ο δαίμονας που αφάνισε την άτυπη γενιά. Και τώρα εμείς θα πρέπει να θρηνούμε και να χαιρόμαστε μαζί. Σώθηκε η πόλη. Μα οι στρατηγοί μας, οι άρχοντες και φύλακες του τόπου, μοιράστηκαν την πατρική κληρονομιά με τους φρικτούς όρους που έθεσε η κατάρα του πατέρα και εκτελεστή. Σφυρίλατο, σίδερο σκυθικό, 2 μέτρα γη στενή ο καθένας για τελευταίο του σπίτι. Δία μου, Παντοκράτορα, θεοί μου πολιούχοι, σεις που κρατήσατε όρθια τα τείχη των καθμίων, πείτε μου, τι να κάνω, τη σωτηρία της πόλης να υμνήσω ή να θρηνήσω τους δύσμυρους ηγέτες που έφυγαν άκληροι κι δυο για να αποδείξουν την πικρή αλήθεια του ονόματός τους, τρέχοντας πίσω από την τρελή του μίσους λογική. Ω σκοτεινή,
Αφεύγατη κατάρα του ειδίποδα. Τρελάθηκε στα στήθη μου καρδιά και σαν δαιμονισμένη άρχισα να μυρολογώ, ακούγοντας, ναι, ακούγοντας το αίμα να στάζει από τους δύσμυρους νεκρούς, κρατώντας το δυσίωνο ρυθμό σε μια φρικτή δωράτων συναυλία. Ξέσπασε τη μανία της, μέχρι την τελευταία ρανίδα αίμα, η πατρική κατάρα. Και η παραφορά του Λάιου δεν λέει να ησυχάσει. Φοβάμαι πως τα βάσανα της πόλης μας δεν έχουνε περάσει. Οργή Θεού. Λόγος Θεού. Οργή Θεού. Δεν θα κοπάσει αν δεν χορτάσει τη μανία της. Κάνατε τρελή. Ποιος θα τη φανταζότανε τέτοια καταστροφή. Να, δείτε εκεί κατάντια, δείτε καταστροφή. Δίδυμος θάνατος, διπλός καημός. Τι να σκεφτώ και τι να πω. Ποιον να δίνεις ο πρώτο. Βρήκε και φόλιασε η συμφορά σε αυτό το σπίτι. Φόλιασε και ζωνοβολάει το ένα κακό χειρότερα απ' τ' άλλο. Λύστε αδερφές, το μυρολόι. Φύσηξε θρήνος και ο δειρμός. Κάντε κουπιά τα χέρια να ταράξουν τα νερά του αχέροντα. Να πάρει ο στεναγμός το μαύρο νεκροκάραμο. Αστόλιστο να πάει εκεί που δεν χαράζει φίβου φως, στο ύστερο λιμάνι καθενός. Όση φορά μου, αγύριστα κεφάλια, ούτε το φύλλο ακούγατε, ούτε ο εχθρός σας τρόμαζε. Τι καταφέρατε? Πείτε ζωντανοί νεκροί, κατακτητές στο πατρικό σας σπίτι. Γιατί, για να απομείνει μόνο ένας βασιλιάς. Σας στέφει τώρα σίδερο ακονισμένο και του πατέρα την ευχή και της αφέντρας Ελληνίας την εντολή. Πληγή στο μέρος της καρδιάς του ενός, του άλλου η καρδιά. Σταμάτησαν η μια την άλλη οι καρδιές που φύτρωσαν στα ίδια σπλάχνα. Ανάθεμα σε κατάρα, που ζητάς με θάνατο το θάνατο να θρέψεις. Τριπλή πληγή, οι δύο πληγές. Σπίτι, εστήθη, αδελφικά, εμφύλια ερείπια, προς τη λύσα της πατρικής κατάρας. Στενάζει η πόλη, στενάζουν τα τείχη, στενάζει η γη που θα απομείνει σε ξένα χέρια. Η γη που ήρθαν για χάρη της τα χέρια και βάδισαν στο θάνατο μαζί.
Σκληρή μα αδίκαιη μοιρασιά. Ποιος θα κατηγορήσει το σιδερένιο μάρτυρα και ποιος θα πει πως ο άδικος Άρης δεν τήρησε αυστηρά τους άθλιους όρους αυτής της διαθήκης. Σίδερο τους έφερε ως εδώ και σίδερο θα έχουν μοναδική κληρονομιά στο πατρικό τους μνήμα. Σίδερο και θρήνους και οδυρμούς, σπαρακτικούς, αβάστακτους, τρελούς βλαστούς, του πόνου που ποτίζει με δάκρυ την απελπισία για τους νεκρούς μου άρχοντες. Σίδερο και θρήνους και οδυρμούς και το άδικο αίμα των πολιτών και των εχθρών που σήθηκε για χάρη τους. Δυστυχή, δυστυχή που τους γέννησες. Ποια μάνα γέννησε ποτέ τον πατέρα των παιδιών της. Ποιας μάνας τα παιδιά έσυραν το ένα το άλλο στο θάνατο με χέρια αδελφικά. Ολέθρια χέρια που έδωσαν πληγές, όχι αγάπη, μίσος και θάνατο, όχι στήριγμα αδελφικό. Ησύχασαν, κοιμούνται αγκαλιασμένοι στη ματωμένη γη. Τους ένωσαν το μοχθηρό γέννημα της φωτιάς, το ακονισμένο σίδερο και ο άδικος ο Άρης, που φρόντισε να εκτελεστεί η πατρική κατάρα. Δύστιχη! Επιτέλους μοιράσατε την άθλια κληρονομιά. Αμύθιτος πλούτος σας περιμένει τώρα, η μαύρη άβυσσος στις γης τα σπλάχνα. Φρικτό στεφάνι βάλατε στην πόρτα του σπιτιού σας και η γενιά σας τρόμαξε από τους θρήνους, σκόρπισε στους 5 ανέμους. Σιωπή, έρχονται οι αδερφές τους. Άμυρη, Σμήνη, δύστιχη, Αντιγόνη. Αγαπημένη μου, φωνιά μου, αγαπημένε, αυτό το δώρη που έριξες τρύπησε την καρδιά σου. Άμυρε, Δύσμηρε, Κλάψε, καρδιά μου. κυλήστε δάκρυά μου. Έχασες τη ζωή σου. Παίρνοντας μια ζωή, Τη δυστυχία. η πόνος. Σπαράζει μέσα μου η καρδιά μου. Στενάζει η ψυχή μου. Αδερφέ μου. Δύσμηρε. Όμοιρα, αδελφέ μου. Σ' αφάνισε. Ο αδελφός. Τον αδελφό σου αφάνισες. Ποιον να πρωτοθυμίσω. Πού να πρώτο κοιτάξω. Τον πόνο αφήσατε, αδερφή. Σ' αδελφέ σας, αδελφό. μοίρα βαριά και σπάταλη στις συμφορές. Και εσύ του ειδίποδα ερηνία, σκοτεινή αρχόντισσα, κανείς δεν σας εξεφέρει. Τι μου έμελε να δω. Ανάθεμα την ώρα που έφευγες στο Άργος. Ανάθεμα την ώρα που έμενες εδώ. Τι να το κάνω που νίκησες νεκρός. Νίκησε. Και αφανίστηκε. Κι
εξαφάνισε κι αυτόν. Γενιά καταραμένη, τάντια τρομερή. Πέρασες. Μοίρα, βαριά και σπάταλη στις συμφορές. Εσύ του ειδήποδα ερηνία σκοτεινή αρχόντισσα. Κανείς δεν σας ξεφεύγει. Γύρισες και του έφερες σίδερο ακονισμένο. Τι λέτε, χείλη μου, τρελά! Τη βλέπετε τρελά μου μάτια? Όση φορά! Ω, δυστυχία! Πάει το σπίτι. Πάει πολύ. Πάω κι εγώ. Πώς να σταθώ? Πού να σταθώ? Τι έκανες, Άμυρε, άρχοντα των συμφορών? Τι πέρασες? Τον πόνον, βασιλιά. Ο Στύφλος, ο θεότυφλος δαίμονας της εκδίκησης. Πού είναι στη γη? Τόπος καλός. Να σας δεχθεί σαν άρχοντες. Πλάι στον πατέρα που έγινε φωνιάς να σας ησυχάσει. Ακούσατε, ακούσατε! Ακούσατε, ακούσατε! Απόφαση και εντολή των προεστών του τόπου. Ο Ετεοκλής, προστάτης της γης του, πρέπει μνήμα εισάξιο να βρει στα χώματά της. Έπεσε υπερπόλεως, προσέφερε λαμπρή θυσία την αρετή του στον προπατόρον το βωμό, όπως ταιριάζει στους γενναίους και έντιμους νέους. Αυτά για αυτόν διατάσσονται. Όσο για το κουφάρι του Πολυνίκη, του αδερφού του, στα σκυλιά να πεταχτεί. Χάλασμα ανθρώπου να μην μείνει εκεί έξω από την πόλη, αφού ονειρεύτηκε να την χαλάσει. Και θα το έκανε, αν δεν έπαινε μπροστά στο δόρυ του κάποιος θεός. Έτσι ακόμη και νεκρός θα έχει το στίγμα της ενοχής για όσα εσχρά διέπραξε ενώπιον των πατρών θεών, επιχειρώντας την πόλη μας να ρίξει βορρά στον ξένο συρφετό που έφερε μαζί του. Ας γίνει τώρα αυτός βορρά ορναίων. Αυτά διατάσσει του κόσμου η πολιτεία. Άκου λοιπόν, τι λέω στους προεστούς σου και τι θα γίνει. Αν κανείς δεν θέλει να του κάνει την τιμή που δικαιούται, θα του την κάνω εγώ. Και ας κατηγορηθώ πως έθαψα τον ίδιο μου τον αδερφό. Δεν θα διστάσω να αντιταχθώ στην πόλη. Είναι βαρύ το χρέος. Απέναντι στα σπλάχνα που φυτρώσαμε κι οι δυο. Παιδιά, μιας άμυρης μητέρας και ενός δύσμηρου πατέρα. Είμαι ακόμα ζωντανή και η καρδιά μου λέει να μοιραστώ τις συμφορές με τον νεκρό. Ας λένε εκείνοι. Ας διατάσσουν ό,τι θέλουν. Δεν πρόκειται να αφήσω να σπαράξουν το σώμα του αδερφού μου οι πεινασμένοι λύκοι. Μόνη μου θα τον θάψω. Ναι. Θα βρω τον τρόπο. Είμαι γυναίκα. Μα μπορώ χώμα να φέρω στην αγκαλιά μου. Με αυτά τα χέρια να τον σκεπάσω. Ναι. Μπορώ. Ας λένε εκείνοι. Ας διατάσσουν ό,τι θέλουν. Έχω το θάρρος. Θα βρω τον τρόπο. Σε συμβουλεύω να μην το κάνεις, αφού δεν θέλει η πόλη. Σε συμβουλεύω να μην μου δίνεις άχρηστες συμβουλές. Σκληραίνει ο λαός όταν περάσει δυσκολία. Μην αγωνίζεσαι άδικα. Άταφος δεν θα μείνει τούτος ο νεκρός. Θα τιμήσεις αυτόν που μισεί όλη η πόλη. Τον έκρινε ο Θεός. Ναι, αφού πρώτα κόντεψε να τη διαλύσει. Πληρώθηκε όπως έπρεπε. Πληρώθηκε από έναν. Οι άλλοι, αυτός τα έβαλε με ολόκληρο λαό. Η Άρης κλείνει πάντα τις υποθέσεις των θεών. Πάνε αυτά.
Άδικα χάνεις τα λόγια σου. Εγώ θα τον θάψω. Κάνε ό,τι θες. Εγώ σε προειδοποίησα. Καταραμένες Ελληνίες, αφανίσατε απ' τη ρίζα τη γενιά του η δίπαπα. Και τώρα τι θα γίνω? Ω, δυστυχία μου! Τι να κάνω? Τι να σκεφτώ? Πώς να σ' αφήσω άκλαυτο και άταφο? Ντρέπομαι. Μα φοβάμαι και την οργή των πολιτών. Εσένα θα σε θρηνήσουν όλοι. Εκείνος ο άμυρος θα έχει μοναχή παρηγοριά της αδερφής του σιγανό το μυρολόι. Ποιος να το φανταστεί? Θέλει δεν θέλει η πόλη. Δεν θα αφήσουμε τον Πολυνίκη μόνο στο ύστερο ταξίδι. Θα το κυδέψουμε όπως του πρέπει. Αυτό το πένθος ανήκει στην πατρίδα. Οι άρχοντες και οι νόμοι τους αλλάζουν. Εμείς θα υπακούσουμε στους νόμους και τους άρχοντες. Όμως με τη βοήθεια των άχραντων θεών και του υψίστου Δία σώθηκε η πόλη. Αυτός έβγαλε σώο της πατρίδας στο καράβι από την άγρια θύελα των ξένων. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ήταν ένα πολύ δυνατό πείραμα αυτό που κάνανε τα παιδιά. Αφιερώνουμε την παράσταση στο μεγάλο μας ποιητή και στο μεταφραστή, στον Γιώργο τον Πλάνα, που πέθανε πριν από λίγους μήνες. Δεν ξέρω, συγκινήθηκα. Σας ευχαριστώ πολύ.
συνεργάτες, τον Γιώργο τον Παρσαμάκη, τη Ματίνα, τον Γιώργο τον Λέπουρα που κάναμε όλα τα σκηνικά, όλα τα παιδιά. Περάσαμε υπέροχα. Είναι η αρχαία μας τραγωδία είναι τόσο νέα μας τραγωδία. Και καλό θα ήταν να προσπαθήσουμε να σταματήσει να είναι τραγωδία. Να την έχουμε έτσι, ως αρχαιακό. Να διαβάζουμε και να λέμε «Α, τι κάνουν τότε οι άνθρωποι», αλλά δεν. Δηλαδή τους λες τώρα πηγαίνετε σπίτι και κλάψτε μόνοι σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την Τετάρτη την επόμενη έχει πρεμιέρα εδώ η σκηνή του Μαραθώνα. Είναι πολύ καλή παράσταση στα σκουπίδια του Ξανθούλη. Και την Πέμπτη έχει πρεμιέρα η σκηνή της Νέας Μάκρης. Σας συμβουλεύω, σας οικετεύω να τις δείτε και τις δύο παραστάσεις. Αξίζουν τον κόπο, είναι εξαίρετες και οι δυο. Την Τετάρτη τα σκουπίδια του Ξανθούλη με την Ανδρομάκη Μαρκοπούλου του Μαραθώνα και την Πέμπτη η Νέα Μάκρη. Ευχαριστούμε πολύ.